ο Γιαννάκος ο Βασίλειος, ο Τσακαλίδης ο Τάσος, ο Βαρετιμιάδης ο Τάσος, η Γιαννιώτη η Ευγενία, η Σπανού η Ηλιάνα, η Καραγιάννη η Αναστασία και η Γιούλη η Σουρτογιάννη. Αυτοί θα μας συνοδεύουν στους χορούς που θα δείξουμε. Δηλαδή ψάχνανε τη ρίζα αοπιανούς είναι η νύφη και κυρίως εξηγούσαν περισσότερο αοπιανούς είναι η μάνα, γιατί τη μάνα μεγάλωνε την κόρη, άρα ό,τι πατήματα, ό,τι ήταν η μάνα, γιατί ο πατέρας όλη μέρα έλειπε με τα ζώα, άρα η μάνα ήταν αυτή που η συμπεριφορά της νύφης θα ήταν καλή ή κακή από τη μάνα. Πράγματι και με προξενιά παντρευόταν. Η αγάπη για τους Σαρακατσάνους και αυτό που σήμερα λέμε έρωτας σπάνιζε μέχρι που δεν υπήρχε. Παρόλα αυτά πολλά τραγούδια αναφέρονται στην αγάπη. Ξέρεις Νάσο ότι ό,τι είναι απογορευμένο είναι και πιο επιθυμητό. Οπωσδήποτε, ναι. Και αυτό εδώ δεν μπορούσαν να το εκφράσουν άμεσα και πολλά τραγούδια, πάρα πολλά τραγούδια σαρακατσάνικα αναφέρονται στη γυναίκα χωρίς να είναι κάποιος ερωτευμένος με αυτή την έννοια τη σημερινή, να έρθει σε επαφή με τη γυναίκα. Τελείωσε. Εξ αποστάσεως ήταν τόσο ερωτευμένος και πολλές φορές δεν κατέληγε αυτό στο γάμο, γιατί ο πατέρας, όπως είπες, και η μάνα κανόνιζαν να παντρέψουν το παιδί ή την κόρη. Το παιδί. Παιδί το έλεγαν τα γόρι. Το παιδί και το κορίτσι. Το παιδί και το κορίτσι κανόνιζαν να παντρέψουν με έναν τρόπο, όπως το είπες, με προξενιό. Γόρια περιμέναν να παντρέψουν τα κορίτσια και μετά να ξεκινήσουν οι γάμοι για τα αγόρια. Εκτός τώρα αν ήταν κάνα παιδί κάνα κορίτσι που γεννήθηκε τελευταίο και άλλοι ήταν πολύ μεγάλοι άντρες. Αλλά αν ήταν κοντά οι ηλικίες, έστω και μεγαλύτερα να ήταν τα αγόρια, έπρεπε να παντρέψουν πρώτα τα κορίτσια. Είναι ένα τραγούδι που το λέγανε όταν ξεκίναγε ο γάμος και ήθελαν να τονίσουν τη λαμπρή μέρα. Γιατί οι Σαρακατσάνοι το γάμο από σαν λέξη το χρησιμοποιούσαν χαρά. Η χαρά. Δεν έλεγαν έχει χαρά ο τάδε. Παντρεύει το παιδί. Ναι, ήταν η χαρά. Και εδώ να αναφερθώ πρωτού πούμε το τραγούδι στον κύκλο του Σαρακατσάνου, στον κύκλο ζωής. Αν και ισχύει και στους άλλους. Για τον Σαρακατσάνο ήταν το μέγα γεγονόσο η χαρά. Γιατί 3 γεγονότα χαρακτηρίζουν τη ζωή μας. Η γέννηση, ο γάμος και ο θάνατος. Στα 2, στη γέννηση και στο θάνατο, μπορεί να είναι παρόν, αλλά δεν έχει καταλάβει τίποτα ο άνθρωπος. Είναι λογικό. Και δεν ισχύει μόνο για τους Σαρακατσάνους. Έτσι. Και επειδή οι Σαρακατσάνοι ήταν το γεγονός ο γάμος, ήταν αυτό που ζούσαν. Και γι' αυτό του έδωσαν τέτοια έμφαση που ο γάμος κράταγε 5-6 μέρες. Ήταν τέτοιο γεγονός. Θα μας τα πει στην πορεία. Ας ακούσουμε λοιπόν το πρώτο τραγούδι. Καλούν τον βασιλιάνο νο τα στέφανα να αλλάξει και την κυρά βασίλισσα να του στεφανώσει. Δίνουν μεγάλη έμφαση. Σήμερα νας προς ουρανός. Σήμερα νας προς ουρανός, σήμερα νας πρίγμε σήμερα νας πριμέρα. Σήμερα στεφανώνεται
καλούν το βασιλιάνο. Στεφάνο, όσοι να πάει να στεφάνωση. Βασίλισσα. Γιατί γερά βασίλισσα τα στέφανα αλλά αξίε τα στέφανα να αλλάξει. Ήταν στο κονάκι του γαμπρού. Κάναν τις ετοιμασίες, διορθώναν τα καλύδια, οι γυναίκες ετοίμαζαν φαγητά, τα ποτά, όλοι προσπαθούσαν να ετοιμάσουν ένα γάμο, όπως σήμερα κάνουμε τις ετοιμασίες για το γάμο. Στην Ήφη γινόταν το αντίστοιχο, αλλά στην Ήφη υπήρχε μια διαφορά. Μεν χαιρόταν που πάντρευαν το κορίτσι τους, απ' την άλλη μεριά είχε μια χαρμολύπη, δηλαδή ήταν κάτι πιο συγκινητικό. Δεν ήταν συγκινητικό από τη μεριά του γάμπρου. Ο γάμπρος δεν άλλαζε κάτι, πήγαινε, έφερνε την Ήφη και πήγαινε στο. Η Ήφη έφευγε όμως. Η Ήφη έφευγε. Και αυτό το έφευγε. Ναι. Λέει ένα τραγούδι, θα κάνεις μήνες για να δεις, χρόνους για να ανταμώσεις. Και εδώ μια φορά μου είπε ένας γέροντας στη Βουλγαρία, παντρεύτηκε μία και μετά από 3, 4, 5 χρόνια ήρθε κάποιος εκεί που ήταν στα βουνά και είπε εκεί στα καλύδια ότι ξέρετε περνάνε οι ζαραλέοι από κάτω. Και πετάχτηκε η Ήφη στην πεθερά και λέει, μάνα, είναι οι θκοί που περνάνε. Πέρναγαν και αυτοί για να πάνε στα βουνά. Το σόι της Νύφης. Να πάω να δω τη μάνα. Και η πεθερά, τότε αυτή έφτιαχνε κουμάντο. Δεν μπορούσε να μιλήσει η Νύφη. Ας τη μάνας λέει τώρα, τύρα εδώ τα παιδιά να τα μάσουμε. Και έχουμε δουλειές. Και δεν πήγε. Και η Νύφη αυτή η γυναίκα πέθανε χωρίς να ξαναδεί τη μάνα και τον πατέρα. Από τη μέρα που παντρεύτηκε. Μέχρι και το 60 ήταν δύσκολα τα πράγματα. Εκτός αν παντρευόταν κάπου κοντά. Ναι. Προσωπικά θα πω, η μάνα όταν παντρεύτηκε, μετά από 3 χρόνια ήρθε μια φορά ο αδερφός της και την είδε και μετά από 3 χρόνια ήρθε η μάνα και ο πατέρας να τη δει. Ο πατέρας μου παντρεύτηκε το 65. Τι λες. Ήταν δεδομένο. Δεν ήταν κάτι που ήταν αφύσικο. Ήταν πολύ σκληρό. Γι' αυτό ο ξενιτεμός, λέμε εμείς οι Σαρακατσάνοι έχουμε τραγούδια της ξενιτιάς. Της ξενιτιάς, ποια ξενιτιάς. Οι Σαρακατσάνοι δεν ξενιτεύτηκαν, δεν πήγανε μετανάστες σε άλλη χώρα. Είχαν το βιό τους. Και στην πρώτη πόλεμο και στην πείνα του 40 και αργότερα με την οικονομική κρίση δεν μετακινήθηκαν. Δηλαδή η ξενιτιά ήταν ο γάμος που έφευγε. Ο γάμος που έφευγε, ξενιτεύονταν η κόρη. Πολύ σημαντικό. Ράψτε το φλάμπο
τα γεράγε εσκεύουνα. Μόνε τα γεράγε εσκεύουνα. Θα τον ξεκλείσουν τα κλάρια. Θα τον ξεκλείσουν τα κλαριά, θα τον γελάσει πεθερά. Θα τον γελάσει πεθερά και θα μας δώσει τα πρικιά. Στην Ήφη κάναν τις ετοιμασίες, όπως είπα, ετοιμάζαν τα πρικιά, ετοιμάζαν τα φαγητά, γιατί θα ερχόταν το συμπεθεριό και έπρεπε το Σάββατο το βράδυ να κοιμηθεί εκεί για να πάρουν την Ήφη την Κυριακή το πρωί να φύγουν. Ξεκίναγαν όμως τη διαδικασία, όπως και στο γαμπρό, τα προζύμια. Ανάχλιο το νερό και αφράτο το προζύμι. Κόρη Ξανθή το ζύμωνε με μάνα με πατέρα. Με μάνα με πατέρα, μαδέρφια με ξαδέρφια. Μαδέρφια με ξαδέρφια, μαθιάδες και μπαρμπάδες. Δηλαδή, τι επιλογή κάνανε για να πιάσει μία κόρη τα προζύμια και στο γαμπρό και στην Ήφη? Έπρεπε να έχει όλο τον κύκλο της ζωντανό. Γι' αυτό θα ήταν ευλογία για το καινούριο το ζευγάρι. Μάλιστα. Δηλαδή εξηγούσαν και αυτές τις λεπτομέρειες. Πολλά από τα έθιμα μεν είναι θρησκευτικά, αλλά οι Σαρακατσάνοι τα έχουν συνδέσει, γι' αυτό και φαίνεται και η αρχαιότητα του φύλου. Έχουμε και παγανιστικά αποθυμένα που σιγά σιγά με το βάθος χρόνου εξαλείφθηκαν. Κάναν τα προζύμια και κάναν ο καθένας την κουλούρα του. Μπράβο. Το Σάββατο λοιπόν, όταν πήγαινε ο γαμπρός, κουβαλούσε και την κουλούρα μαζί. Μαζί με το μαντίλ με τα συμβάσματα. Αυτό εδώ το σύμβασμα ήταν το σημάδι που έδιναν στο προξενιό ότι εσύ συμφωνούμε να πάρεις την γυναίκα αυτή ή τον άντρα αυτή, και κάναν και τις συμφωνίες τους, τι πρίκα θα έχει, τι θα της δώσεις και όλα αυτά. Σκληρές διαπραγματεύσεις. Ανάλογα τι είχε ο καθένας. Και όλοι οι γάμοι, όπως και σήμερα, δεν ήταν όλοι οι ίδιοι. Δεν παντρεύονταν όλοι οι τσελιγκάδες και ο πλούτος έρεε. Παντρεύονταν και οι φτωχότεροι Σαρακατσάνοι. Και γνώριζαν την οικονομική κατάσταση. Και ο καθένας έκανε στο μέτρο. Γιατί είχε στο μέτρο? Γιατί οι περισσότεροι ήταν πολύτεχνοι και είχαν από 10 παιδιά. Δεν μπορούσαν να κάνουν ένα γάμο με τόσα έξοδα και να βγουν εκτός προϋπολογισμού. Την άλλη χρονιά τι θα γινόταν? Κατάλληλο ξύλο, που το κατάλληλο ξύλο χρησιμοποιούσαν κυρίως από αγριοτριανταφυλλιά. Δηλαδή το τριαντάφυλλο ήταν κάτι πολύ όμορφο. Και το ξύλο της αγριοτριανταφυλλιάς είναι ροζέ. Mm-hmm. Είναι πολύ όμορφο. Και αν δεις κάτι έπιπλα που λένε είναι από τριανταφυλλιά, έχει ένα πολύ ωραίο χρώμα. Αυτό επιζητούσαν. Τον στόλιζαν, τον τραγουδούσαν, το τραγούδι που είπαμε, άλλα τραγούδια, κέρνα μπράτι μου κέρνα τον μπαϊράκι. Κέρνα τον μπαϊράκι με ένα χρυσό φλουράκι. Και ύστερα γύρναγε ξανά το τραγούδι, κέρνα πατέρα, κέρνα τον μπαϊράκι. Κέρνα μάνα, κέρνα τον μπαϊράκι, και όλο το σόι. Και εκεί που τον κεντούσαν, τον έραβαν δηλαδή, ο κάθε ένας πήγαινε και έβαζε κάτι επάνω. Αυτά που βλέπουμε στο Φλάμπουρο, τα παλιότερα χρόνια ήταν φλουράκια. Ναι. Δεν ήταν αυτά που αγοράζουμε τώρα από το παζάρι και είναι ψευτικά.
Βέβαια, ανάλογα με την οικονομική κατάσταση του καθενός. Πάντα. Και πού τον βάζαν στο τέλος, το τοποθετούσαν στη δεξιά πόρτα από το κονάκι. Στη δεξιά μεριά. Εκεί έμενε. Και όποιος ήθελε να χορέψει πήγαινε, τον έπαιρνε και χόρευε μπροστά. Περιγράφει όλη την κατάσταση, πώς χαίρονται που γίνεται ο γάμος. Χαίρεται ο κόσμος όλος, χαίρεται το σόι, χαίρεται η συγγενιά, το συγγενολόι όλο. Και είναι από τα τραγούδια, ξέρουν και τα παιδιά εδώ που παίζουμε, ότι από τα λίγα τραγούδια που παρέμεινε και λέγεται και ως σημαία ακόμα σε γάμους. Ξεκινάει ο γάμος και σήμερα με αυτό το τραγούδι. Ενώ κάποια πιο παλιά έχουν ξεχαστεί, κάποια θα πούμε, παρόλα αυτά καινούριος γάμος γίνεται, τον ξέρει και ο σημερινός ο κόσμος όλο το τραγούδι. Αυτό θα μας χορέψει. Ας πάνε λοιπόν. Το Σάββατο έφτανε ο γαμπρός με το συμπεθεριό στο κονάκι της νύφης. Οι σκαριάτες αυτοί που πήγαιναν πρώτοι, καβάλα στα άλογα, έδιναν το σήμα, φέκαγαν, το φεκούσαν δηλαδή, και έτσι ότι ξεκίνησε ο γάμος, ήρθαν τα συμπεθέρια. 3 τουφεκές ότι πλησιάζουμε στα καλύβια της νύφης. Τα καλύβια ήταν ένας αριθμός οικογενειών. Ναι. Εκεί ξεκίναγαν τα τραγούδια. Εδώ είναι αλόνι για χορός και αέρας για Συριάννη. Εδώ χορεύουν οι όμορφες, χορεύουν οι μαυρομάτες. Άλλα τραγούδια όπως ήταν που είπαμε και χόρεψαν τα παιδιά, καινούριος γάμος γίνεται. Προς τη Θεσσαλία κίνησαν τα Τζαμόπουλα, τα Σαρακατσανόπουλα να πάνε στον Πέρα Μαχαλά
Αυτό είναι Τα τσάμικο. κορίτσια τα καλά. Θέλω Είναι τσάμικο. να το δω κάποια στιγμή. Ναι, θα το χορέψουμε. Σήμερα, τα παιδιά. μπράβο. Ναι, Θα ναι. το χορέψουν τα παιδιά αυτό. Σαν τσάμικο, ένα τσάμικο που θα χορέψουμε, διαλέξαμε αυτό. Και είναι σαν τα τζαμόπουλα. Πριν το τσάμικο όμως, Μόλις λοιπόν θα πούμε ναι. ο κουνιάδος έμπαινε μέσα στο καλύβι που δίναν την ύφη, άλλαζε την κουλούρα, γιατί είχαν κάνει στα προζύμια την κουλούρα του γαμπρού και την κουλούρα της νύφης. Άλλαζα την κουλούρα, με το μαντήλωμα είχε μέσα και το δαχτυλίδι και ένα κομμάτι βασιλικό, μυρωδικό δηλαδή. Ο βασιλικός έχει τραγουδηθεί σε όλα τα τραγούδια. Ναι, βέβαια. Ναι. Και έβγαιναν έξω για χορό. Η νύφη ακόμα μέσα. Δεν την έβγαζαν την ύφη ακόμα. Χόρευαν έξω τραγούδια, άρχισαν να πίνουν. Αν και οι Σαρακατσάνοι μέχρι και σήμερα δεν είναι πότες. Δεν το είχαν το πιωτό. Όπως άλλοι φυλές, ας πούμε, έπεφταν στο πιώμα, δεν υπήρχε πιώμα. Είχαν μια κόφα που είχε ρακί και όλοι έπαιρναν από μια γουλιά. Σαν και εσένα όλοι, το έχεις μια ώρα και το λιβανίζεις. Μάλλον. Λοιπόν, μόλις η νύφη τελείωνε όλη αυτή η διαδικασία, μαντήλωνε. Δηλαδή έκανε δώρο σε αυτούς που ήρθαν στο συμπεκτεριό και τους φιλούσε και το χέρι. Σέβας. Έτσι. Ναι. Σεβασμό. Έσκυβε φίλο και το μαντήλωμα. Το μαντήλωμα μπορεί να ήταν ένα ζευγάρι κάλτσες, μια πετσέτα, ένα κινητό. Συγγνώμη. Έτσι. Το έλεγανε. Ακόμα η νύφη ήταν μέσα. Κορίμ. Έλα, κορίμ. Έβγα κορίμ στην πόρτα σου και έξω κάτι την αυλή σου. Έξω από το καλύβι.
για σένα για σένα ορός μωρέ για σένα γίνεται χώρος για ασένα πανηγεί ρε μωρέ για σένα πανηγεί ρε. Της Λιγερής στο φόρεμα, της Νύφης στο φουστάνι. 60 ραφτάδες, τώρα φτάνει και 60 μαθητάδες. Είχε άλλα τραγούδια, κάτω στα 5 μάρμαρα, Μαργαρίτα Ρένια μου. Είχε το Μόρ στο λίστρα μου, ποιος εστόλιζε και ποιος αρμάτωνε. Πατέρας μου με στόλιζε και η μάνα μου με αρμάτωνε. Δηλαδή είχε τα περισσότερα τραγούδια. Μα ο χρόνος έπρεπε να περάσει με βάση των τραγουδιών. Και μην ξεχνάμε ότι δεν υπήρχαν τα όργανα. Που στήθηκε ο ουρανός και θεμελιώθηκε η πλάση, ο Θεός δηλαδή πότε έστησε. Υπερβολή τώρα αυτός που αγαπάει. Τότε κι εγώ σ' αγάπησα. Από τότε. Δηλαδή στίχο σήμερα, πού να τον βρεις αυτόν τον στίχο. Νοτάνε στήρκιο ουρανός και θεμελιώτη πλάση και θεμελιώτη πλάση. Μωρέ τότε τότε και εγώ σ' αγάπησα μικρή και ράτσο που πολλά μικρή και ράτσο πολλά. Μωρέ και εξώδια σαν νερό σαν στην πόρτα σου. Και εξώδια σαν στην πόρτα σου μια λίτρεσα σι μείνει μια λίτρεσα σι μωρέ σου φτιάχνω
μου ο ζωνάρο σου φτιάξα σήμω ζωνάρο καθάριο δάχτυλι καθάριο δάχτυλι ο χορός και τα τραγούδια που ήταν, είπαμε, άσωτα, δεν τελειώναν καμιά φορά, μέχρι που κουραζόταν έπρεπε να κοιμηθούν. Φιλοξενούσαν δηλαδή τους συμπεθέρους και την Κυριακή το πρωί ο πεθερός, ο γαμπρός έμπαινε μέσα στο καλύβι της νύφης, ο πεθερός έζωνε με ένα ζωνάρι αυτόν και το γαμπρό. 3 φορές πέρναγε ένα ζωνάρι από δίπλα του. Αυτό ήθελε να δείξει ότι είσαι ένας από εμάς τώρα. Αυτό τον πείραζαν οι άλλοι. Ο γαμπρός δεν θα αισθανόταν. Δεν ήθελε, αισθανόταν άνετα να τον αγκαλιάζει ο πεθερός. Είναι λίγο άβολο. Υπήρχε κάποια χωρατά και πειράγματα. Όταν τελειώνει αυτή η διαδικασία, άρχισαν να στολίζουν την ύφη. Στο στόλισμα συμμετείχαν οι γυναίκες. Έμπαινε και αυτό που έκανε εσύ σαν κουμπάρος, το φτιάχνει ο αδερφός του γαμπρού. Ο αδερφός του γαμπρού. Όχι ο κουμπάρος. Όχι ο κουμπάρος. Ο αδερφός του γαμπρού και αυτή έκανε να βάλει το παπούτσι της νύφης. Άλλη μια ιδιαιτερότητα στο γάμο. Ναι. Το Σαρακατσάνικο. Για πες. Έβαζε το παπούτσι της νύφης και εκεί υπήρχε και αυτό που ανέφερες. Όχι, δεν μπαίνει, βάλε κάτι και υπήρχε ένα τέτοιο είδος παιχνιδιού. Αφού λοιπόν ξεκινούσε η διαδικασία, έπρεπε να βγει η νύφη έξω. Ήταν η μεγαλύτερη στιγμή του γάμου. Ήταν η πιο συγκινητική στιγμή του γάμου. Έβαζαν να πατήσει σε ένα μαχαίρι. Σε ένα σίδερο που ήταν μαχαίρι. Το ίδιο έκαναν όταν θα πήγαιναν και στο γαμπρό, θα τα πούμε. Η μάνα πέταγε ρύζι από πίσω και πέταγε και ένα με το τσουκάλι νερό. Και τι είναι, να φεύγοντας να έχεις καλό δρόμο, να έχεις καλό ταξίδι, να πάνε όλα καλά. Να ρέει το πράγμα όπως ρέει το νερό. Μικροί δεν λέγαμε, τόμα θα το πείμα σαν νεράκι. Το χρησιμοποιούσαμε σαν έκφραση. Άρα λοιπόν έχνε και νερό. Μόλις κοίναγε η νύφη να φύγει έξω. Όταν την έβγαζαν, το πρώτο τραγούδι που ακούγονταν και ήταν πολύ συγκινητικό, εμάς λες για να στε να ζες κι ολόκλες. Άι πας πολέμναβε είδες γέμε ένα πόμα αβαίνες.
πίσω τη φωλιά. Να μην δείχνει κι ο καμανά, να μην δείχνεις κατάεις. Ωραία τα σου τη γαλάνη για βάτες όμορφες και μαυρομάτες. Να μην δείχνει κι ο καμανά, να μην δείχνεις είσαι μόνο. Θα σου τη χάλαντα χιόνια μωρέ λαρσίνε τριγώνα. Άρα ένα τραγούδι που έλεγαν στη Θεσσαλία πηγαίνοντας για να πάρουν την Ύφη, όπως προείπαμε, ήταν «Κίνησαν τα τζαμόπουλα». Ήταν σαν εθνικό ύμνο στη Θεσσαλία όταν ξεκινούσε ο γάμος να πάνε να φέρουν την Ύφη. Και όταν έφταναν εκεί, κίνησαν τα τζαμόπουλα, τα Σαρακατσανόπουλα. Να πάνε στον πέρα μαχαλά, που είναι τα κορίτσια τα καλά. Ένα χωριτσάμικο δεν γίνεται. Σαν τα λένε ο για μάνα Ωραία είναι σαν τα ατζά αμόι πολλά. Σαν τα ατζά αμόι πολλά. Ωραία τα σαράκα ατζά αμόι πολλά. Να πάνε στον Πελίνιο για μάνα. Ωραία να πάνε στον Πέρα αμάχαλα. Να πάνε στον Πέρα αμάχαλα. Ωραία πόντα κορίτσια τα καλά. Σε πιάσε λίγο για μάνα. Ωραία το σε πιάσε ψηλευρογή. Άιντε το σε πιάσε ψηλευρογή. Ωραία και μια μεγάλη ήταν
φόρτωναν την ύφη στο άλογο, την ανέβαζαν δηλαδή και κίναγαν για το κονάκι του γαμπρού. Στη στράτα συνέχιζαν. Υπήρχε και το φαινόμενο της κλεψιάς της νύφης. Γι' αυτό και ακολουθούσαν παλικάρια όλο αυτό το συγκοινωνολόι. Πολλές φορές είχε συμβεί. Ποιος να την κλέψει? Κάποιος που την αγαπούσε, που είπαμε πιο μπροστά, αλλά δεν το είχε δείξει. Πλατωνικά. Γιατί για να έρθουν σε επαφή δεν γινόταν. Το έρχονταν ζόρι που την πάντρευε. Δεν γινόταν κατά κόρο αυτό, αλλά υπήρχαν περιπτώσεις που έγιναν και αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν, φτάνοντας στο κονάκι της νύφης, του γαμπρού, εκεί ξετυλιγόταν μια άλλη ιστορία. Οι στέψεις γινότανε στο κονάκι του γαμπρού. Εκεί την περίμενε η πεθερά. Πεθερά, παίζε νύφη, δεν παίζεύω. Να κατεβεί από τ' άλογο δηλαδή. Θέλω τάμα. Και εκεί η πεθερά έταζε. Τι έταζε? Θέλω τάμα και από τον πεθερό μου. Και ο πεθερός έλεγε τώρα 50 πρατίνες και 2 άλογα. Θέλω τάμα από τον κουνιάδο. Ό,τι πάρει νύφη. Και ύστερα κατέβαινε, προσκύναγε, φιλούσε το χέρι της νύφης, της πεθεράς. Ναι. Αυτό γινόταν και σε άλλους γάμους, το ξέρω. Ναι. Και έβαζαν τώρα την νύφη στο χορό, στο σόι του γαμπρού. Γιατί μέχρι τώρα το σόι της νύφης χόρευε στα κονάκια της νύφης. Τώρα θα χορέψουν εκεί όλη την ημέρα μέχρι που βράδιαζε. Φαγοπότη, γλέντι και τραγούδια. Η Περδικούλα είναι σε αυτή τη ταιριάζει. Σε αυτή την φάση. Που πας, σε αυτή τη φάση, γνωστό σαρακατσάνικο τραγούδι, που κι αυτό εξυμνεί την ομορφιά. Πιο όμορφο πουλί από την Περδικούλα δεν έχει. Άρα η παρομοίωση που έκαναν την ύφη με την Πέρδικα, γιορτινάτη. Όχι γιορτινάτη, γιόρτινάτη. Ήταν γιορτάνη εδώ. Η Πέρδικα έχει ένα λαιμό εδώ που έχει σαν γραβάτα. Αυτό είναι η ομορφιά της Πέρδικας. Μωρέ και στα πλάγια από γεμάσε
και στα πλάγια απογέμασε ωραία και στα Πέτρο όταν υπερδεκόλα ωραία και στα Πέτρο μωρέ δε βάζει τα γεράκια δε βάζει τα γεράκια ωραία και το σταυρά αι το υπερδεκόλα μωρέ και το σταυρά αι το μωρέ τα γεράκια απ' τα καδέρια τα γεράκια απ' τα καδέρια ωραία άντρα σταυρά αι το υπερδεκόλα ωραία άντρα σταυρά αι το Μέσα σε αυτά τα τραγούδια που χόρευαν την Ήφη, η σειρά ήταν να χορέψει και η μάνα του γάμπρου. Και υπάρχει το αντίστοιχο τραγούδι, που το λέμε και σήμερα στους γάμους. Σήμερα η μάνα του γαμπρού και η πεθερά της νύφης. Τις στράτες σε καθάριζε γιατί τους περίμενε. Με ρόδα τις γεμίζει, λουλούδια τις γεμίζει. Για να διαβεί το νιόπαντρο ζευγάρι. Και να τους δώσει την ευχή 1000 χρονιά να ζήσουν. Άιντε με μωρέ, σήμερα η μάνα του γαμπρού. Άιντε σήμερα η μάνα του γαμπρού και η πεθερά της έφευγε η πεθερά της Άιντε τη στραμόρε, τη στράτε,
σε καθάριζε. Και τη στράτε σε καθάριζε και ρόδα της γιώμη και ρόδα της γιώμη. Άιντε για να μωρέ, για να διάβει το νιώπανδρο. Για να διαβεί το νιώπανδρο, ο νιώπανδρο ζευγά, άρε το νιώπανδρο ζευγάρι. Για να μωρέ, για να το δώσει την ευγέ. Για να το δώσει την ευγή, ηλιά χρόνια να ζει και σου χίλια χρόνια να ζήσω. Είναι γνωστό σαρακαζάνικο που χρησιμοποιείται μέχρι και σήμερα. Είναι η διαμαντόνυφη. Λέει το τραγούδι. Μου παρήγγελε τα ειδώνη διαμαντόνυφη κυρά. Να του πλέξω τη φωλιά διαμαντόνυφη κυρά πάλι. Να την πλέξω με μετάξι, να την πλέξω με φλουρί. Πού να το βρω το μετάξι, πού να το βρω το φλουρί. Στο παζάρι είναι το μετάξι, στο σαράφι είναι το φλουρί. Δηλαδή να κάνει το σπιτικό, το καινούριο, ποιος παρήγγειλε? Η γυναίκα του παρήγγειλε, η νύφη παρήγγειλε. Δηλαδή να στήσουν το σπιτικό τους με τόσα καλά. Ωραία μου παρήγγειλε τα ειδώνη διαμαντό νιώνυφη. Ωραία διαμαντόνυφη με κυρά. Ωραία να την μπλέξω με μετάξι διαμαντό νιώνυφη. Με βλόρι διαμαντόνυφη μεγάλη. Ωραία πώς να το βρω το μετάξι διαμαντόνυφη. Ωραία πώς
να το βρω το δολόρε διαμαντώνει φήμε καλή. Στο παζάριν το μεταξύ διαμαντώ πονιώνεται. Ωρε στο σαράβι το γλωρί, ωρε διαμαντώ